οικονομικά πονεσουτιάς στον καπιταλιστικό κόσμο είναι χειρότερα από μας στείλει. Κατάλαβες. Αυτά τα πράγματα. Εγώ έχω βγάλει το δημοτικό, το εξατάξει. Αλλά έχω πει και ένα καλό, αυτό που σου είπα προηγουμένως. Οι διανοούμενοι γεννιούνται, δεν γίνονται. Γίνονται. Πώς? Γίνονται. Άμα δεν γεννηθεί δεν μπορεί να γίνει. Προσπάθησα να το καταλάβεις, είπα προηγουμένως. Όλοι γεννιούνται. Κανένας δεν φυτρώνει. Όλα είναι θέμα εκπαίδευσης και εκπαίδευσης. Όχι, αυτό είναι αυταπάτη, δεν είναι ψέμα αυτό που Όλα είναι αλήθεια. είναι αυτό που λέμε, με όποιο δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Και αυτό είναι σλόγαν, έχει υποθεί από αφελής. Ρεαλιστικά λέμε τώρα, έτσι. Ρεαλιστικά λέμε τώρα. Λοιπόν, ο ρεαλισμός είναι. Εγώ το έλεγα κάποτε, όταν ήμουνα και δεν ήξερα ούτε πολιτική, ούτε δεν είχα γνώσεις. Αλλά είναι μια αντίληψη, ξέρεις. Ναι. Βλέπεις, εντάξει, μπορεί να ξέρεις πράγματα και έτσι. Βλέπεις το Τσακάλι, εντάξει, και βλέπεις και το Μαρσακό, ο οποίος δεν γίνεται τίποτα. Ούτε με το στόκ δεν γίνεται. Κατάλαβες το τώρα. Μπορώ λιγάκι σαρκαστικά, αλλά πραγματικά. Όλοι οι πάντες. Δεν εδώ κοντά να πούμε μάνατζερ ή προπονητές για αθλητές, για οτιδήποτε. Ή ακόμα και καθηγητές και οτιδήποτε. Πρωταθλητές δεν μπορούν να γίνουν όλοι. Και εδώ είναι ρεαλιστικό, το βλέπουμε και το ζούμε. Όλα στη ζωή και στη φύση είναι ταξικά. Η φύση γεννάει και πρικίζει. Έχει γεννήσει κάποιον ο οποίος είναι ατμόβλιο, ξέρεις, πρώτης γενεάς. Ούτε με λετοστόκ δεν γίνεται. Καταλάβεις αδερφέ. Ο καθένας μπορεί να ασχοληθεί με εκεί που έχει ταλέντο. Αλλά είναι λίγος. Αυτό όμως... Πού σε, ταξικά είναι. Αυτό όμως δεν αποκλείει το γεγονός, γιατί το πνεύμα κάθε ανθρώπου εξελίσσεται. Άσχετα με το ταλέντο που έχει, θα πρέπει το πνεύμα του να εξελίσσεται διαρκώς. Άνθρωπος ο οποίος δεν εξελίσσει το πνεύμα του μένει στάσιμος. Σίγουρα. Και μπορεί άνετα να φάει οτιδήποτε. Αυτός λέγεται... Δεν μιλάω όμως, όταν λέω για πνεύμα, δεν μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι είναι πονηροί ή αγαθοί. Δηλαδή το να εξελίξεις το πνεύμα σου ευστροφία και στην εφευρετικότητα εξυπνάδα ώστε να την εκμεταλλευτείς με τον πονηρό σκοπό, ή να εξελίξεις το πνεύμα σου με σκοπό να αντιλαμβάνεσαι περισσότερο. Αυτό έχει σχέση με συνείδηση. Υπάρχουν πνεύματα ίσα σε ευστροφία, άλλος όμως κατά συνείδηση έχει φτιαχτεί να πούμε για το κακό και άλλος για το καλό. Λοιπόν, τα πνεύματα που να έχει τα δύο ίδια. Αυτό ακριβώς σου έλεγα προηγουμένως, ότι είναι θέμα πνευματικότητας αυτό το πράγμα. Δηλαδή ένας μαραγκός, ο οποίος δεν έχει τελειώσει πανεπιστήμιο, είναι μαραγκός, δεν σταματάει να εξελίσσει το πνεύμα του, δεν θα σταματήσει να εξελίσσεται ως άνθρωπος πνευματικός. Τα ένσυχτα. Δηλαδή μπορεί ένας μαραγκός να μιλάει στο ξύλο, να του χαμογελάει, να του λέει καλημέρα. Αυτό είναι μια πνευματική εξέλιξη. Μπορεί αυτός σαν άνθρωπος να καλλιεργεί την ψυχή του και το πνεύμα του διαρκώς. Όπως το αντίθετο. Όπως ένας ακαδημαϊκός, ο οποίος έχει τελειώσει πολλά πανεπιστήμια και έχει πάρει πολλά χαρτιά. Εάν το πνεύμα του δεν το εξελίξει θετικά και του βγει αυτή η αρνητική πλευρά του πνευματικού του κόσμου, θα κάνει μόνο κακό, δεν θα κάνει καλό. Δεν θα μιλάει καλά στους μαθητές του, δεν θα βοηθάει την κοινωνία και όλα αυτά. Αλλά κάθε άνθρωπος που γεννιέται πρέπει να εξελίσσεται πνευματικά όσον αφορά αυτό το κομμάτι της πνευματικότητας, όσον αφορά την εξέλιξη την ανθρώπινη, για να πηγαίνει μπροστά ο άνθρωπος ο ίδιος να εξελίσσεται σαν κοινωνία, προς όφελος του κοινού όφελος. Μας έχει δείξει ιστορία. Μιλάω για παιχνίδια τώρα, έτσι. Όχι αόριστες έννοιες και αφηρημένες
Ξεκινάς και πας στο σχολείο και σου μιλάνε για δημοκρατία, για νομιμότητα, για έτσι, για πατρίδα, για θρησκείες, όλα αυτά του κολτανιάμερα. Γιατί είναι του κολτανιάμερα. Και μόλις βγεις από το πανεπιστήμιο και μπεις στη ζωή και έχεις αποφοιτήσει, Βλέπεις άλλα πράγματα. λες δεν γίνεται. Άλλα έμαθα εγώ και άλλα Και ενώ γίνονται. σκοτωνόσουν στον δρόμο να πούμε για αγώνες και συλλαλητήρια και εντάξει οτιδήποτε, έχεις αποσυρθεί του Μπεκής και κάνεις όλα τα εγκλήματα. Κοίταξε, το σχολείο για μένα, το σχολείο που κάτσε ένας νέος άνθρωπος μέχρι τα 18 του, εντάξει, υπάρχουν και παιδιά τα οποία σπουδάζουν και πάνε μέχρι τα 25-26. Τους μαθαίνουν αυτά που θέλουν να τους μάθουν. Ναι. Αλλά η γνώση ξεκινάει από εκεί και πέρα. Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος σταματήσει να διαβάζει με το σχολείο, δηλαδή τελείωσε το πανεπιστήμιο και σταμάτησε να διαβάζει, δεν εξελίσσεται. Γιατί υπάρχουν χιλιάδες, εκατομμύρια βιβλία γραμμένα για ένα θέμα, το οποίο εσύ πρέπει να τα εξετάσεις. Υπάρχουν εκατομμύρια... Θέλω διασταυρός, να συγκρίνεις και να Υπάρχουν αποφασίσεις, να εκατομμύρια, φιλτράρεις και να αποφασίσεις. υπάρχουν εκατομμύρια θέματα συζητήσεων που μπορούμε να συζητήσουμε όπως καλή ώρα εμείς οι δύο, όπου θα ανταλλάξουμε απόψεις και θα εξελιχθούμε ως Τα άτομα. διαβάζεις όλα, Και αυτά τα που- διασταυρώνεις, τα φιλτράρεις και αποφαίνεσαι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ανοίξει βιβλίο, έχουν πάει σχολείο, Ξέρω. το έχουν τελειώσει, αλλά δεν έχουν ανοίξει ένα βιβλίο, δεν έχουν συζητήσει καν. Απλά μείνανε στάσιμοι. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι δεν εξελίσσονται πνευματικά. Αυτό που έλεγα Σταμάτησε προηγουμένως. στα 15, στα 18, από εκεί και μετά μηδέν πρόοδο. Ακριβώς. Στασιμότητα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να ασχοληθούν με τα κοινά, με την πολιτική. Τίποτα. Μπορεί να εξελίξουν έναν τομέα στη ζωή τους, το εργασιακό. Να γίνουν πολύ καλοί σε αυτό που έχουν σπουδάσει. Και αυτό είναι σχετικό πάλι. Πάλι σχετικό είναι. Σχετικό είναι. Αλλά το σίγουρο είναι Πολύ καλός δεν μπορείς να γίνεις Ότι- όταν δεν έχεις φιλοδοξία και αντίληψη και τοποθέτηση ότι η μάθηση δεν πρέπει να έχει τέλος. μπράβο, γυράσκω Εγώ λέω- αή διδασκόμενος. Εγώ λέω στα παιδιά της νέας γενιάς με απλά λόγια και λέω ανεξάρτητα από καριέρα και επάγγελμα, ξεκινάτε, μορφωθείτε, καλλιεργηθείτε και μην σταματήσετε ποτέ τη μάθηση μέχρι το θάνατό σας για να μπορείτε να επικοινωνείτε, να συλλαμβάνετε και να εκπέμπετε. Το καταλάβες? Έτσι απλά. Και πρέπει να πούμε και ενώ μιλάς για τα πιο απλά πράγματα και δεν μπορείς να επικοινωνήσεις. Του λες αυτό είναι ποτήρι και σου λέει φουντζάνι. Του λες αυτό είναι φουντζάνι και σου λέει ποτήρι. Ναι, ναι, και αυτό συμβαίνει γιατί υπάρχει μια κρίση των ενιών γενικά σήμερα. Δεν ξέρουμε, έχουμε χάσει το μέτρο, ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Δεν είναι αυτό. Δεν έχει υπάρξει εκπαίδευση και μάθηση. Υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές απόψεις για ένα θέμα, για ένα πράγμα. Αυτό που σου λέω είναι συγκεκριμένο, Ναι. όχι π.χ. αόριστα. Όχι, είναι συγκεκριμένο. Το Μου έχει λέει πει. τώρα να πούμε κάποιος, πιάσω το ποτήρι και του πάω το ποτήρι. Και μου λέει, ποτήρι σου πάει, ποτήρι είναι. Εννοούσε φιντζάνι όμως. Ναι, Δεν έχουν μάθει στο χωριό τους τι είναι ποτήρι και φιντζάνι. ναι. Αυτό ακριβώς λέω, ότι υπάρχει σήμερα μια κρίση αξιών, θεωριών και ενιών γενικά, όπου αυτές οι έννοιες προέρχονται από χιλιάδες χρόνια πριν. Δηλαδή, όταν ο Επίκουρος με τους μαθητές του είπε ότι η κοινή αντίληψη, το αντιληπτό δηλαδή και το αντικειμενικό της αντίληψης είναι το μέτρο, το υποκειμενικό κάθε ανθρώπου, εννοούσε ότι αυτό εδώ για να το πούμε, να το βαφτίσουμε ποτήρι υποκειμενικά, πρέπει να βλέπουμε όλοι αυτό το πράγμα, αλλά αντικειμενικά είναι ποτήρι. Εσύ τώρα μπορεί αυτό υποκειμενικά σαν άνθρωπος το βλέπεις φλιτζάνι, αλλά αντικειμενικά είναι ποτήρι. Αυτό είναι το κοινό αποδεικτό, αυτό είναι το κοινό αντιληπτό. Έτσι απλά σου πω εγώ. Έτσι μπορεί να λες ό,τι θέλεις. Όχι, όχι, όχι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Μπορεί να πω είμαι τρελός και εγώ την έχω δει έτσι. Δεν Έτσι. μιλάμε για έτσι. Αυτό συμβαίνει σήμερα. Ναι, δεν μιλάμε έτσι. Από την ώρα που γεννιέσαι υπάρχουν παντού καθιερωμένοι όροι. Δεν είπαμε στην αρχαιότητα, γιατί δεν είμαστε στην αρχαιότητα, ούτε υπάρχουν, ούτε αρχαιότητα έχουν. Έτσι. Τότε ήταν στο ξεκίνημα και
προσπαθούσαν να ξεδιαλύνουν κάποια πράγματα, να καθιερώσουν. Λοιπόν, εδώ σήμερα ένα παιδί που γεννιέται και εγώ και εσύ ακόμα έχουμε μάθει ότι πιάσει ο μιτζάνι του καφέ, του ψαλιού ή το ποτήρι του νερού. Κατάλαβες? Για τέτοιο πράγμα μιλάμε. Αλλά άμα κάποιος είναι τόσο πολύ καθυστερημένος και σου λέει πιάσε ένα ποτήρι να πούμε για να βάλει το καφέ, τι ποτήρι, δεν φτάνει είναι ποτήρι. Εγώ μιλάμε για καθυστέρηση. Οι όροι είναι καθιερωμένοι σήμερα. Όλοι οι όροι. Ή σε γλώσσα ή σε σύγκριση σε ένα γράμμα με αντικείμενα, έτσι, εικόνα δηλαδή. Εικόνα και όρια. Κατάλαβες? Απλά είναι καθυστέρηση. Απλά. Εγώ να πούμε συζώ μια γυναίκα να πούμε 10,5 χρόνια. Ακούς? Εγώ με 59 χρονών, αυτή να πούμε 47.